Σμύρνη, δεν τα ξέρω, τον ξέρω προσωπικά. Ο πατέρας του ήταν ένας από τους αιχμαλώτους της Μικρασίας. Τα πόσα πέρασαν αυτοί οι άνθρωποι δύσκολο να περιγραφούν. Λίγο ησυχία, παρακαλώ. Ο λόγος στον κύριο Βενιαμίν Καρακοστάλογλου. Παρακαλώ, κύριε καθηγητά. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να συγχαρώ την Ομοσπονδία Προσφυγικών Σωματείων Ελλάδος και τον νεοεκλεγή ΔΕΝΚΕΝΤΑ πρόεδρό της, τον φίλο μας Ανατόλη τον Ραήλογλου, για αυτήν την εκδήλωση. Να ευχαριστήσω την αδελφότητα Πρωτοποιών Μακεδονίας Θράκης και τον πρόεδρό της, τον κύριο Πετρίδη, που μας φιλοξενούν σε αυτόν τον τόσο όμορφο και φιλόξενο για κάθε είδους πολιτιστικές προσφυγικής μνήμης και εκδηλώσεις χώρο. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας αντέχετε, τους ομιλητές, που ο καθένας μας βγάζει τον δικό του προσωπικό καημό, καταθέτοντας όμως ταυτόχρονα και την γνώση του για τα γεγονότα της θεματικής της απόψινής βραδιάς. Φέτος, κυρίες και κύριοι, ο ελληνισμός γιορτάζει δύο επετείους. Μία θριαμβική, την απελευθέρωση αυτής της υπέροχης πόλης που κατοικούμε, της Θεσσαλονίκης, των 2.300 χρόνων. Ταυτόχρονα θρηνούμε για την απώλεια των αλυσμόνητων πατρίδων μας, όλοι οι Έλληνες, αλλά ιδίως εμείς οι προσφυγικής καταγωγής, 90 χρόνια από την Μικρασιατική τραγωδία. Μία τραγωδία η οποία οδήγησε 3.300.000 Ελλήνων της καθημάς Ανατολής, είτε πρόωρα στο κόμμα, είτε καταπρεγμένους να επιστρέφουν, όπως λέμε, στην πατρίδα, στην ελλαδική γη, η οποία έχασε τον άλλο της μεγάλο πυλώνα της Μικράς Ασίας, όπου παρήγαγε πολιτισμό για διάστημα περισσότερο από 3.000 χρόνια. Εγώ θα αναφερθώ στα όσα έγιναν από την συνθήκη της Λοζάνης που επισφράγισε εκείνη την καταστροφή και μετά. Και θα τα συνδέσω, σαν διεθνολόγος, ασχολούμενος δηλαδή με την σύγχρονη και την πρόσφατη πραγματικότητα, από την πλευρά του διεθνούς δικαίου, αλλά και των διεθνών σχέσεων, της διεθνούς πολιτικής δηλαδή, με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Ελληνοτουρκικές σχέσεις λοιπόν 1923-1930. Θα χρησιμοποιήσω τη γραφίδα ενός εξαίρετου Έλληνα διπλωμάτη και ιστορικού. Η σύναψη θα διαβάσω περισσότερο για να μπορέσω να σας πω πολλά πράγματα σε όσο γίνεται λιγότερο χρόνο. Η σύναψη συνθήκης της Λοζάνης δεν σήμαινε μονάχα τον τερματισμό της ένοπλης ελληνοτουρκικής σύραξης, αλλά και την καθιέρωση ενός νέου συσχετισμού δυνάμεων και ισορροπιών στο Αιγαίο και στην Θράκη. Στη Θράκη, όπου ξεκίνησε το 1913 η πρώτη γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολής. Μην το ξεχνάμε. Και φυσικά καμία αναγνώριση, καμία επέτειος. Η απεμπόληση του οράματος της μεγάλης ιδέας και η ειρηνική προσαρμογή της Ελλάδας στο μεταλοζανικό εδαφικό καθεστώς συνέπεσαν με την τεράστια προσπάθεια στερέωσης του εθνικιστικού, λαϊκιστικού και μαλικού καθεστώτος στην Άγκη. Μετά τη δημιουργία του εθνικού τουρκικού κράτους, η κεμαλική ηγεσία αναγκάστηκε να εστιάσει την προσοχή της στα τεράστια εσωτερικά προβλήματα της χώρας. Προτεραιότητα δόθηκε στο θέμα της δημιουργίας πολιτιστικών και πολιτικών προϋποθέσεων για την αφομοίωση, όχι την ενσωμάτωση όπως θα έπρεπε, των μη τουρκικών μουσουλμανικών πληθυσμών της Νέας Τουρκίας, μια διαδικασία που δεν ακολούθησε πάντα τη μέθοδο της πειθούς. Η βίαιη καταστολή των αλλεπάλληλων κουρδικών εξεγέρσεων στην Ανατολική και Νοτιοανατολική Μικρά Ασία, η καταπίεση της θρησκευτικής μειονότητας των Αλεβίδων και η σταδιακή μετατόπιση εκατοντάδων χιλιάδων λαζών του Πόντου
στην Ανατολική Θράκη αποτελούν χαρακτηριστικά παραδείγματα των μεθόδων της Άγκυρας για την επίλυση του εθνολογικού της προβλήματος. Είχε προηγηθεί βέβαια η γενοκτονική εξόντωση των χριστιανικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας και της Ανατολικής Θράκης. Το γεγονός ότι προτάχθηκαν τα δομικά εσωτερικά προβλήματα της Τουρκίας κατά τα πρώτα χρόνια ύπαρξης της κεμαλικής εξουσίας δεν σήμαινε ότι η νέα ηγεσία είχε απαγκιστρωθεί από το αυτοκρατορικό παρελθόν των Οθωμανών της υψηλής πύλης. Επρόκειται ουσιαστικά για μια διαλεκτική κάθαρση της Οθωμανικής κρατικής μηχανής από τα αρχαιότερα στελέχη των ανώτατων βαθμών, που στην πλειοψηφία τους είχαν σταθεί στο πλευρό του Σουλτάνου Χαλίφη, ενώ η κεμαλική διαρχία των στρατιωτικών και των γραφειοκρατών, αυτό που και σήμερα λέμε βαθύ τουρκικό κράτος, ανέλαβε την αναδιοργάνωση του κράτους και βέβαια και αυτό είχε γαλουχηθεί στο μεγαλοπρεπές περιβάλλον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Παρά λοιπόν την αμοιβαία αποδοχή των ελληνοτουρκικών συνόρων και από τις δύο πλευρές και παρά τις φαινομενικές προθέσεις για μια ειλικρινή προσέγγιση, συνέχισαν και μετά το 1923 να υπάρχουν εγγενείς ανασταλτικοί παράγοντες στην ταχεία και αποτελεσματική συνεργασία των δύο κρατών. Το γεγονός ότι η Λοζάνη είχε αφήσει σοβαρά διμερεί ζητήματα για διευθέτηση μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας περιέπλεξε ακόμη περισσότερο την κατάσταση αυτή. Η μαζική, υποχρεωτική ανταλλαγή πληθυσμών, μοναδική στην ιστορία ως την εποχή εκείνη, εγώ δεν νομίζω ότι ξαναυπήρξε ποτέ, ούτε μετά την εποχή εκείνη, που σήμερα θα την εντάσσαμε σε αυτό που έμαθε η ανθρωπότητα στη δεκαετία του 90 να ονομάζει ethnic cleansing, δηλαδή εθνική εκαθάριση, σύμφωνα με την ομολογία του Ειδικού Ποινικού Διεθνούς Δικαστηρίου για την πρώην Ιουγκοσλαβία, προξένησε μια σειρά από σοβαρά περιουσιακά και ηθικά προβλήματα για την εκτίμηση των περιουσιών περί των τα 2 εκατομμύρια Ελλήνων προσφύγων. Με βάση το άρθρο 11 της Σύμβασης της Λοζάνης για την ανταλλαγή των πληθυσμών, το τεράστιο έργο της ρύθμισης των ελληνοτουρκικών εκκρεμωτήτων ανελήφθη από την Μεικτή Επιτροπή Ανταλλαγής Πληθυσμών, όπου εκπροσωπούνταν εκτός από την Ελλάδα και την Τουρκία και οι μεγάλες δυνάμεις με 3 ουδέτερα μέλη. Σύντομα η Μεικτή αυτή Επιτροπή αποτελματώθηκε σε άγονες συζητήσεις, τόσο εξαιτίας της αναβλητικής και αρνητικής τάσης των Τούρκων αντιπροσώπων, όσο και λόγω της συστηματικής υπεκφυγής των ουδετέρων μελών να λάβουν πρωτοβουλίες για την διευθέτηση των επίμαχων ζητημάτων. Επίσης όμως, η τακτική εφεκτικότητας και υποχωρητικότητας που ακολουθούσαν οι περισσότερες ελληνικές κυβερνήσεις καθιστούσε την τουρκική πλευρά ακόμη περισσότερο αδιάλακτη και έδινε την εντύπωση στα ουδέτερα μέλη της Επιτροπής ότι η πιεζόμενη κατάλληλα η Αθήνα ήταν διατεθειμένη να συμβιβαστεί ακόμα και στις πιο αβάσιμες αξιώσεις της Άγκυρας. Πάνω απ' όλα, σοβαρότατο λάθος της ελληνικής πλευράς υπήρξε η συντάφτιση του ζητήματος της μη ανταλλαξιμότητας των εγκατεστημένων, γνωστών ως εταμπλή στην Κωνσταντινούπολη Ελλήνων, κατεξοχήν πολιτική διαφορά μεταξύ των δύο χωρών, με το ζήτημα των μουσουλμανικών περιουσιών στην Ελλάδα, ένα καθαρά οικονομοτεχνικό θέμα. Ο άμεσος αυτός συσχετισμός επισημοποιείται με την Συμφωνία Εξιντάρη-Χαμντή που υπεγράφεται στην Άγκυρα 21 Ιουνίου του 1925. Το τίμημα που κατέβαλε η Ελλάδα για την αναγνώριση ως εταμπλή όλων των Ελλήνων που ήταν εγκατεστημένοι πριν από τον Οκτώβριο του 18 στην Κωνσταντινούπολη και βρίσκονταν ακόμη εκεί, υπήρξε όχι μόνο η άμεση αποζημίωση των μουσουλμανικών περιουσιών στη Δυτική Θράκη, αλλά και η μερική απομάκρυνση των προσφύγων από την περιοχή αυτή που είχαν εγκατασταθεί. Ακόμα η συμφωνία αυτή προέβλεπε τη στέρηση του